Από την πλευρά μου θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μου για τη συγκέντρωσή τους, για τη σοβαρότητά τους και την πειθαρχία που δείξανε. Παίζαμε μια ομάδα που δεν την γνωρίζαμε πάρα πολύ καλά, γιατί είναι μια καινούργια ομάδα και με νέα παιδιά και με αρκετούς ξένους ποδοσφαιριστές. Από ό,τι ξέραμε, είναι μια ομάδα που στο 4-4-2 δουλεύει ένα καλό pressing και πάνω εκεί δουλέψαμε όλη την εβδομάδα. Και πιστεύω ότι είχαμε γρήγορο ρυθμό και είμαστε και αποφασιστικοί στην αρχή του αγώνα. Και αφού στο 12-13 είμαστε με 2-0, σίγουρα αυτό μας έδωσε την ευκαιρία να παίξουμε και λίγο πιο ελεύθερα. Η Ζάκυνθος είναι μια μαχητική ομάδα, από ό,τι μπόρεσα να πληροφορηθώ και να δω μερικά πράγματα, και δεν ήταν εύκολος αντίπαλος. Πάλεψε το παιχνίδι ως το τέλος. Σίγουρα είμαστε καλύτεροι και είμαστε άξιοι νικητές για αυτό το παιχνίδι. Σας είχα πει και την προηγούμενη εβδομάδα ότι θα είμαστε πάρα πολύ σοβαροί και μόνο έτσι μπορούμε να συνεχίσουμε και να ζητήσουμε ό,τι καλύτερο από την ομάδα μας και τους ποδοσφαιριστές μας. Το παιχνίδι αυτό τελείωσε. Το μυαλό μας τώρα είναι στο παιχνίδι με την Καβάλα. Κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Λίγες κουβέντες, πολλή δουλειά και όλα θα πάνε καλά. Συγχαρητήρια και πάλι στους ποδοσφαιριστές μου για την προσπάθειά τους και τη σοβαρότητά τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που μας ενίσχυσε για άλλη μια φορά. Και εμείς από την πλευρά μας θα κάνουμε ό,τι είναι καλύτερο δυνατό. Συγχαρητήρια για τη σοβαρότητα που δείξατε. Με τον Ακασού τι γίνεται? Ο Ακασού επέπεσε σε πειθαρχικό παράπτωμα πριν την έναρξη του παιχνιδιού και αποκλείστηκε από τη 18. Θα τιμωρηθεί βάσει εσωτερικού κανονισμού. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια στη Ζάκυνθο, που είναι μια νέα ομάδα στη Β' Εθνική, και να ευχηθώ ό,τι καλύτερο και στον coach από την Ιταλία, να περάσει καλά εδώ στην Ελλάδα και ό,τι καλύτερο.